Το αμυντικό rebound. 2 βολές για τον Άρον Τζόνσον. Ήταν το δεύτερο προσωπικό για τον Μάρβιν Τζέφερσον. Για τον Απόλλωνα δεν υπάρχει παίχτης με 3 φάουλ. Για την ΕΘΑ είναι με 4 ο Τσουπ καθυλωμένος στον πάγκο. Να το εδώ που χειροκροτεί, δεν μπορεί να κάνει και τίποτε άλλο. Χάνει 2 βολές ο Τζόνσον, ο οποίος δεν είναι Watkins, αλλά ξέρουμε Νάση ότι έχει πέσει ο προϋπολογισμός του στη ΕΘΑ και πολλών άλλων ομάδων, όλων σχεδόν. Μπράουν, δύσκολη προσπάθεια, ανανεώνει την προσπάθειά του και το βάζει το καλάθι. Μεγάλος μαχητής ο Μπράντον Μπράουν, έχει φτάσει ήδη τους 16 πόντους από τους 36 του Απόλλωνα, σχεδόν τους μισούς. Μακλέιν στα 5 δευτερόλεπτα, πρέπει να βιαστούν οι παίκτες της ΕΘΑ. Με ταμπλό η προσωπική προσπάθεια, θα πάρει και το rebound. Ατεκμπόι, προηγουμένως ο Ντάουνι αστόχησε και ανανέωσε την προσπάθειά του. Ατεκμπόι θα μπει, δεν τα κατάφερε, εδώ δεν είχε το τελείωμα. Ίσως να φοβήθηκε κάποιο κόψιμο και πήγε δυνατά. Ντόρση, ούτε και ο Τζέφερσον θα τα καταφέρει. Έχουν χάσει την Άση πολλά καλάθια από πολύ κοντά οι παίκτες του Απόλλωνα και οι παίκτες της ΕΘΑ δεν αφήνουν ατιμόρυτα αυτά τα λάθη. Ο Williams φτάνει στο καλάθι και βλέπουμε τη διαφορά. Εκεί που μπορούσε να πέσει στους 5 να πηγαίνει ξανά στους 9. 45-36. Κλέψιμο από τον Ατεκπόη και καλάθι από τον Ατεκπόη. Και βεβαίως time out από τον Chris Χουγκάς, το οποίο θα πάει να παρακολουθήσει ο Γρηγόρης και θα προσπαθήσουμε διακριτικά, πάντα βάζοντας το μικρόφωνο εκεί, γιατί ενοχλούνται κάποιες φορές οι προπονητές, να έχουμε και λίγο ήχο. 47-36, ξανά στο συν 11 η ΕΘΑ, και πρέπει να πούμε Νάσιε, να ακούσουμε πρώτα τον κύριο Χουγκάς. Jason, let's go inside, we play 4. Okay, go to the basket inside. We have 3 fouls to give. Okay? Same thing. We just make turnovers. Don't miss the rebounds, don't make turnovers. This is it. It's 2 minutes game. Let's go. Μάλιστα. Έχει βαρεθεί να βλέπει λάθη, έχει βαρεθεί να βλέπει χαμένα rebound. Ο κύριος Χουγκάς, έτσι Γρηγόρη. Ακριβώς, ο Μάριες χαρακτηριστικά σου είπε, είναι 2 λεπτά υπόθεση, όπως κάναμε και στην αρχή. Ζήτησε μπάλα να πηγαίνει κάτω από το καλάθι στον Μπράουν και στον Τζέφερσον, αν δεν κάνω λάθος, είναι μέσα στο παρκέ. Ενώ τους είπε ότι υπάρχουν φάουλ ακόμη να δώσετε, εάν χρειαστεί μην διστάσετε. Όντως ο Απόλλωνας έχει 2 φάουλ να δώσει, βεβαίως η ΕΘΑ έχει να δώσει 3. Νάσιε, κάτι για τις οδηγίες, αν θέλεις να πεις κάτι για τον κύριο Χουγκάς. Ναι, απλά έχω ακούσει ότι έχει τονίσει, πολύ σωστά αυτά που είναι ο Γρηγόρης, απλά έχει τονίσει επίσης ότι είναι 2 λεπτά όπως του είναι και ο Γρηγόρης, αλλά μην κάνετε το φάουλ και μην, το λάθος μάλλον, και μην χάσετε το rebound. Ναι. Αντιλαμβάνεστε τη σημασία που δίνουν οι προπονητές Μάριες και στο rebound και στα λάθη. Ειδικότερα από τη στιγμή που ο Απόλλωνας δεν τα πηγαίνει καλά σε αυτόν τον. Ο Απόλλωνας που χάνει πάρα πολλά σουτ από κοντινή απόσταση, συνεχίζει να το κάνει. Εδώ το έχασε ο Νόελ, ναι, Νασί. Επειδή το έχεις πει και προηγουμένως, στην προηγούμενη φάση, εάν είχε βάλει το καλάθι του εύκολο, νομίζω ήταν ο Τζέφερσον, θα ήταν 5 πόντους Μάρια, ενώ πήγε στους 11. Ναι, με 2 καλάθια της ΕΘΑ. Αντιλαμβάνεσαι. Ατεκπόη θα μπει και είναι το καλάθι για τον Μακλέιν από άλλη μια εξαιρετική προσπάθεια του Οκολούα Ατεκπόη. Πρέπει να πούμε κάτι για τον Ατεκπόη, έχει έρθει από τον πάγκο και έχει κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Προσπαθώ να θυμηθώ πότε έχει κάνει λάθος. Εδώ έχουμε την απάντηση με το τρίποντο από τον Νόελ. Κοίταξε, για τον Ατεκπόη Μάρια θέλω να πω το εξής. Πέρσι όταν παίζε στο ΑΠΟΕΛ δεν μου άρεσε και ιδιαίτερα. Φέτος όμως παρατηρώ μια σταθερότητα.
και στη θέση που παίζει, δηλαδή δεν κάνει το λάθος, θα στήσει την ομάδα, θα τρέξει, θα σουτάρει, θα πάει φρυδιασμό. Υπάρχει μια σταθερότητα και μου αρέσει αυτός ο παίκτης φέτος τουλάχιστον. Ο Μπράουν με τον διασκελισμό του θα βάλει το καλάθι, αν και δεν μπήκε γιατί η μπάλα χτύπησε στο ταμπλό, θα πάρει και το φάουλ. Είναι αυτό που δεν έκανε ο Απόλλωνας όλο το παιχνίδι, να τρέξει, και όταν τρέξει έχει τους παίκτες. Βλέπουμε και σε αυτή τη φάση πως ο Μπράουν αναγκάζει τον Τζόνσον να του κάνει το φάουλ και βάζει το καλάθι. Θα ξεκουράσει τον Τζέφερσον βάζοντας μέσα τον Ρόμπινσον. Ο κύριος Χουγκάς, ο Μπράουν στους 18 πόντους και είναι στη γραμμή να τους κάνει 19. Μαριέ, Ναι, Γρηγόρη. αυτό είναι δεύτερο πρόβλημα για τον Κυριακό τον Αδάμο, καθώς είναι το τρίτο φάουλ του Άρον Τζόνσον. Σωστό. Ο Μπράουν κάνει τους πόντους του 19. Το πρώτο μεγάλο του πρόβλημα είναι εδώ και ώρα ο Ντέιαν Τσουπ. Από 2 τα ομαδικά φάουλ για την κάθε ομάδα. 3,5 λεπτά για το τέλος της 3 περίοδου. Ατεκπόη με τον Κάπελαν. Το screen από τον Μακλέιν. Τζόνσον, υπομονή στην επίθεση της ΕΘΑ. Τζόνσον, εξαιρετική επίθεση. Δεν πανικοβλήθηκαν οι παίκτες της ΕΘΑ, άλλαξαν σωστά την μπάλα και ο Τζόνσον στο τελείωμα φτάνει τους 6 προσωπικούς πόντους. Νόελ λάθος, χάνει την μπάλα εύκολα και φρυδιασμός δεν θα βγει για την ΕΘΑ. Κακή πάσα, ηρεμία, συστήνει ο Κυριάκος ο Αδάμου. 51-42. Δεν έχουν αλλάξει πολλά πράγματα. Στους 4 πόντους έχει μειώσει την εις βάρος του διαφορά ο Απόλλωνας σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο. Είχε αρχίσει με ένα 6-0. Μπράουν βήματα. Άλλο ένα λάθος. Και πει ο κύριος Χουγκάς τέρματα λάθη και έκαναν 2 συνεχόμενα οι παίχτες του. Μία κακή πάσα και μία παράβαση βημάτων. Και η ΕΘΑ μπορεί να μην σκόραρε σε 2 επιθέσεις, όμως διατήρησε το συν 9 και έχει και την κατοχή. Βίλιαμς ατεκπόει, δεν συγκρατεί. 8 δευτερόλεπτα. Μακλέιν, άλλη μια πολύ καλή κυκλοφορία μπάλας για την ΕΘΑ, ανεξαρτήτως του ότι δεν μπήκε το σουτ. Η ΕΘΑ ελέγχει το παιχνίδι και στην άμυνα, κυρίως στην επίθεση. Δεν είναι θέμα αν δεν μπήκε αυτό το τελευταίο σουτ που βλέπουμε. Συνολικά ο τρόπος με τον οποίο επιτίθεται είναι πάρα πολύ καλός και σωστός. Κάπελαν, άλλη μια επιτυχία της ΕΘΑ, ότι έχει μείνει στο 0. Και νέο λάθος για τον Απόλλωνα. Πάτησε την πλαϊνή γραμμή ο Ντάριλ Ντόρσι. Μαρία, το πολύ καλό για την ΕΘΑ είναι ότι δεν υπάρχει παίχτης του Απόλλωνα μόνος του για σουτ. Δηλαδή κάθε φορά που θα πάρει την πάνω ο περιφυτακός έχει παίχτη επάνω του, Μάρια. Γι' αυτό είναι και δυσκολία να σουτάρει ο Απόλλωνας που έχουμε ήδη εντοπίσει. Είναι και πολύ καλή άμυνα της ΕΘΑ ταυτόχρονα, έτσι. Η ΕΘΑ που απόψε θα πω ότι προπονητικά, δηλαδή φαίνεται ότι ο Κυριάκος ο Αδάμου έχει κάνει φοβερή δουλειά. Ναι. Όλες τις κινήσεις και στην επίθεση και στην άμυνα είναι εξαιρετικές. Και είναι ομαδικές. Νάτος εδώ ο Κυριάκος ο Αδάμου. 53-42 με τον Μακλέιν στο τελευταίο καλάθι, από άλλη μια καλή κυκλοφορία μπάλας. Οι παίκτες του Απόλλωνα κάνουν τέταρτο συνεχόμενο λάθος σε 4 επιθέσεις. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα και είναι και αυτό αποτέλεσμα όχι μόνο των παιχτών του Απόλλωνα αλλά και της πίεσης που τους βάζει η ΕΘ. Στο συν 11 σαν να μην άλλαξε τίποτα. Ήταν 13 οι πόντοι της διαφοράς όταν ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Θα πρέπει να αλλάξουν πάρα πολλά και στις δύο ομάδες για να μην κρατήσει το προβάδισμά της μέχρι τέλους η ΕΘΑ. Βεβαίως ο Απόλλωνας είναι μια ομάδα που όταν πάρει ρυθμό δεν θέλει και πολύ για να σημειώσει κάποιους συνεχόμενους πόντους. Εδώ ο κύριος Χουγκάς ζητάει αντιαθλητικό φάουλ μετά το κλέψιμο του Μπράουν. Για να δούμε εδώ. Μπορούσε να έχει δοθεί. Μπορούσε να έχει δοθεί. Ένα λεπτό.
Αν και κακά τα ψέματα δεν είναι αυτό το πρόβλημα του Απόλλωνα απόψε. Ένα φάουλ που δεν δόθηκε. Είναι οι συνεχόμενες αστοχίες και τα συνεχόμενα λάθη. Έχει να σκοράρει ο Απόλλωνας εδώ και 3-3,5 λεπτά. Και ίσως να του στοιχήσει εδώ ένα σπάνιο λάθος σε αυτό το παιχνίδι για την ΕΘΑ. Τα λάθη Νάσιε στο πρώτο ημίχρονο ήταν 6-6. Πρέπει να έχουν ανέβει πάρα πολύ υπέρ του Απόλλωνα. Ναι. Μετά την τρίτη περίοδο θα τα δούμε κάποια στιγμή. Η ΕΘΑ έχει 13 δευτερόλεπτα, όσα περίπου θα έχει και ο Απόλλωνας αν τα εξαντλήσει η ομάδα της έγκομης. Ο Απόλλωνας, συγγνώμη, στην πρώτη επίθεση με τον Μπράουν να μην τα καταφέρνει. Βλέπετε, ο Απόλλωνας πάει σε ατομικές ενέργειες, δεν μπορεί να σκοράρει. Η ΕΘΑ πάει σε ομαδικές ενέργειες, κυκλοφορεί την μπάλα, παίζει πιο πειθαρχημένο μπάσκετ και δίκαια προηγείται. Υπάρχει φάουλ που είχε να δώσει ο Απόλλωνας στο τελευταίο του. Ο Παντούρης θα περάσει μέσα αντί του Νόελ. Όχι, έχει να δώσει ακόμα ένα φάουλ. Ο Απόλλωνας θα το κάνει. Ο Ντέτρικ. Επί της ουσίας δεν κερδίσε κάτι ο Απόλλωνας, γιατί 6,5 δευτερόλεπτα που έχει η ΕΘΑ είναι πάρα πολλά για να κάνει τελικά μια καλή επίθεση. Δεν μπορεί να κάνει άλλο φάουλ ο Απόλλωνας και όμως κλέβει την μπάλα. Ευνηδιασμός, ένα δευτερόλεπτο θα μετρήσει το καλάθι. 53-44. Ο Απόλλωνας τελειώνει καλά, μη τι άλλο, την τρίτη περίοδο με ένα καλάθι που είχε να βάλει εδώ και πάρα πολλή ώρα. Φίλες και φίλοι, πάμε σε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε για την τελευταία περίοδο στο Τάος Παπαδόπουλος Ελευθερία. Ξανά μαζί στο Τάος Παπαδόπουλος Ελευθερία. 53-44 προηγείται η Μισελέν ΕΘΑ του Pizza Express Απόλλωνα. Απομένουν 10 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. Η ΕΘΑ έχει συνεχώς το προβάδισμα από ένα σημείο και μετά. 30 του 2012 έρχεται ο PAP All Star Day. Βλέπετε εδώ το σχετικό διαφημιστικό. Είναι η δεύτερη διοργάνωση για τον θεσμό που θα διεξάγεται κάθε χρόνο με πάρα πολλά και ενδιαφέροντα πράγματα και φέτος στο αγωνιστικό αλλά και στο καλλιτεχνικό κομμάτι. Η ΕΘΑ ξεκίνησε με άστοχο τρίποντο. Ο Απόλλωνας είναι που θέλει το καλό ξεκίνημα στην τελευταία περίοδο και πάμε στο Γρηγόρη για οδηγίες από τους πάγκους, ενώ ο Μπράουν μειώνει ήδη στους 7 και θα πάει και στη γραμμή. Η πόντη του είναι 21. Γρηγόρη. Λοιπόν, ο Κυριάκος Αδάμου είπε ότι ο Απόλλωνας θα δοκιμάσει να τρέξει τώρα το παιχνίδι και εσείς δεν πρέπει να τους ακολουθήσετε, δεν πρέπει να ακολουθήσουμε το ρυθμό τους, καθώς αυτό θέλουν, ενώ από την πλευρά του ο κύριος Κουγκάς τους είπε ότι 10 λεπτά είναι, μπορούν να γυρίσουν το παιχνίδι, φτάνει να μην δώσουν άλλα rebound και να μην χάσουν, να μην δώσουν δεύτερες επιθέσεις ουσιαστικά στην ΕΘΑ. Και αν υπάρχει μια ομάδα Νάσιε που ξέρει από ανατροπές τελευταίας περίοδου είναι η ΕΘΑ και θα πρέπει να το προσέξει για να μην την πάθει με τον τρόπο που έχει γυρίσει κρίσιμα παιχνίδια. Έτσι. Ναι, είναι αλήθεια. Βεβαίως δεν φαίνεσαι να πείθεσαι ιδιαίτερα. Εντάξει, δεν είναι θέμα να έχεις παράδοση στις ανατροπές ή όχι, αλλά αντιλαμβάνεσαι ότι κάθε παιχνίδι έχει το ρίσκο της ανατροπής. Από τη στιγμή που μαθηματικά το παιχνίδι διεκδικείται θα πρέπει να το προσέξεις. Βεβαίως. Στατιστικά ομιλώντες έχουμε να αναφέρουμε κάτι. Κοίταξε, δεν έχουμε κάτι το ιδιαίτερο. Απλά να πω ότι ο Απόλλωνας έχει τρέξει κάπως το 3 λεπτό και έχει πάρει κάποιους πόντους σε σύγκριση με το πρώτο ημίχρονο που δεν είχε τρέξει σχεδόν καθόλου. Τα λάθη είναι 12-14, επειδή έχεις αναφερθεί προηγουμένως Μάρε, 12 για την ΕΘΑ, 14 για τον Απόλλωνα. Αυτά, δεν έχουμε κάτι άλλο έτσι ιδιαίτερο. Έχουμε time out για τον Κυριάκο Αδάμου, γιατί ο Απόλλωνας ξεκινάει με ένα σερί 4-0 και αναγκάζει τον προπονητή της ΕΘΑ να πάρει το time out. Το παιχνίδι έχει ξαναρχίσει, είναι στους 5 πόντους. 8-43
Βεβαίως υπάρχει ένα θέμα για την ΕΘΑ. Δύο παίχτες της είναι με 4 φάουλ. Ο Μακλέιν και ο Τσουπ, δύο πενταδάτοι παίχτες. Ενώ για τον Απόλλωνα 3 φάουλ έχει μόνο ο Ντέτρικ. Γρηγόρη, οδηγίες Κυριάκου Αδάμου. Λοιπόν, ο Αγκεκμπόγε θα είναι ο άνθρωπος που θα προσπαθήσει και πάλι να γυρίσει το παιχνίδι. Ουσιαστικά να κρατήσει την διαφορά και να την αυξήσει. Αυτό που τους είπε ο Κυριάκος Αδάμου είναι να μην αγχωθούν, να κάνουν αυτό που έκαναν και πριν, όπως και πριν που έφτασε ο Απόλλωνας. Τα κατάφερε η ΕΘΑ να μεγαλώσει την διαφορά. Ζήτησε απλά να γυρίζει μπάλα και να μην χάνουν τα αμυντικά rebound, καθώς και να κλείσουν περισσότερο τους διαδρόμους για τυχόν lay-up, όπως τώρα που έκανε ο Κάπελα προηγουμένως. Και είναι αυτά τα πράγματα που μετρούν σε κλειστά παιχνίδια, όπως είναι το απόψινό ή τουλάχιστον όπως φαίνεται ότι μπορεί να πάει. Τζόνσον, ένα καλάθι για την ΕΘΑ, το πρώτο στην τελευταία περίοδο μετά από σχεδόν 2 λεπτά. Ο Απόλλωνας δέχεται καλάθι αφού είχε κάνει ένα 4-0 και η διαφορά είναι στους 7. Κάπελαν προσπαθεί να μπει αφού δεν του επιτρέπουν να έχει απόψε το περιφερειακό σουτ. Μπράουν σουτ 3 πόντων. 55-51, σημάδια έντονα ανάκαμψης από τον φιλοξενούμενο Απόλλωνα, με τον Μπράντον Μπράουν και σήμερα να είναι ασταμάτητος, να βάζει και τρίποντο και να φτάνει τους 24 πόντους. Ο μέσος όρος, Νάσιε, του Μπράουν είναι... να σου πω αμέσως, Μάρε. Απλά είναι για να δούμε αν τον πλησιάζει. 13. Και είναι πρώτο σκόρε του Απόλλωνα μαζί με τον Κάπελαν. Να πω, Μάρε, το εξής εδώ, ότι ο Απόλλωνας 3 στα 9 τρίποντα έχει απόψε. Και είδες πόσο εύκολα αλλάζει έτσι με ένα σου το παιχνίδι. Και μάλιστα να σου πω ότι σκεφτόμουν ότι αν βάλει ο Απόλλωνας έναν τρίποντο τότε θα πάει στους 4 πόντους. Εκεί που το σκεφτόμουν είχε βάλει ο Μπράντον τρίποντο. Με έναν παίχτη που τα κάνει όλα κυριολεκτικά στο παρκέ και με την Γραβελίν. 2 τρίποντα επιχείρησε, αλλά το ένα που έβαλε ήταν τρίποντο νίκης, αν μπορώ να το πω έτσι, όπως ήταν και κάποια άλλα σουτ από άλλους παίχτες που θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Απόλλωνας κέρδισε και το παιχνίδι την περασμένη Τρίτη βάζοντας 5-6 σουτ νίκης. Ένα να μην έμπαινε, ο Απόλλωνας θα έχανε. 56-51, έβαλε μία βολή ο Άρον Τζόνσον. Ντόρσι, Κάπελαν θα μπει όπως και πριν με το ταμπλό. Πάρα πολύ καλή προσπάθεια για τον Διέγκο Κάπελαν στους 4 πόντους και η διαφορά στους 3. Οι παίκτες του Απόλλωνα που δεν ακώθηκαν, θα το πω, από τα 4 συνεχόμενα λάθη που έκαναν, να θεωρήσουν ότι το παιχνίδι δεν μπορεί να γυρίσει και κατάφεραν να είναι κοντά. Εδώ έχουμε την ωραία ατομική προσπάθεια του Williams και το καλάθι φτάνει τους 7 πόντους, 58-53. Ντόρσι, η άμυνα από τον Άρον Τζόνσον, 12 δευτερόλεπτα, θα ξαναβάλει τον Τσουπ με 4 φάουλ. Ο Κυριάκος Αδάμου ίσως και να μην έχει άλλη επιλογή, να ζει. Κοίταξε, καταρχήν να σου πω ότι ο Ακίτα, ο Μακλέιν και ο Τσουπ είναι οι δύο από τους 4 πρώτους σκόρες της ΕΘΑ απόψε. Δεν μπορείς να είσαι κοντά στο σκορ και να κάθεσαι στον πάγκο, μάλλον ποιος θα σκοράρει. Για την ώρα είναι ο ένας από τους δύο μέσα. Ναι. Ο Τσουπ. Μπράουν. Πέμπτο. Παίρνει το 5ο φάουλ του Τσουπ πάρα πολύ έξυπνα. Έχει ευθύνη ο Τσουπ. Στα 3 φάουλ έκανε εύκολο επιθετικό φάουλ. Στα 4 φάουλ ακολουθεί τον Μπράουν, υπάρχει επαφή. Μπράουν εδώ κερδίζει πέραν από ένα φάουλ. Βγάζει από το παιχνίδι και τον καλύτερο παίχτη της ΕΘΑ. Μακλέιν κοντά στον Μπράουν, τρίποντο 58-56 από τον Μπράουν. Μαρία, είδες πόσο σημαντική είναι η περιφέρεια. Δεν μπορείς να κερδίσεις περιφέρεια μόνο μέσα στο καλάθι. Πρέπει να σουτάρεις. Οι καλές οι ομάδες έχουν, πώς το λέμε, δηλαδή μπορείς να παίξεις με διάφορους τρόπους και από την περιφέρεια και μέσα. Έχουν προγραμματισμό που λέμε. Αυτό χρειάζεται.
πλουραλισμός στις κινήσεις, γιατί απόψε στο σκοράρισμα τη μισή δουλειά για τον Απόλλωνα την κάνει ο Μπράουν. Έχει βάλει 27 από τους 56 πόντους της ομάδας. Απάντησε για την ΕΘΑ ο Πουλ, η ΕΘΑ που καταφέρνει τουλάχιστον να διατηρεί το προβάδισμα έχοντας κάποιες απαντήσεις. Εδώ ο Κάπελαν δεν θα μπει μπάλα στο καλάθι, θα πάει όμως στη γραμμή. Ο Απόλλωνας έχει βελτιώσει πάρα πολύ την ποικιλία των επιθέσεων του. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι τόσο προβλέψιμος όπως στα 3 πρώτα δεκαλέπτα. Θα πρέπει να σουτάρει, διότι αντιλαμβάνεσαι δεν μπορεί μόνο με πόντους μέσα στο καλάθι, θα πρέπει να ανοίξει δυνάμει και οι 3 πόντοι βεβαίως είναι αυτό που χρειάζεται για να ροκαλέσει τη διαφορά, έτσι αλλιώς. Πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι ο κύριος Χουγκάς βγάζει τον Μπράουν σε αυτό σημείο του παιχνιδιού, θεωρώ καθαρά για μισό, ένα λεπτό, για να τον ξεκουράσει και να τον βάλει ξανά στο παιχνίδι. Ο Κάπελαν στους 5 πόντους και αυτός έχει βοηθήσει στην τελευταία περίοδο. Να δούμε τι μας έχει δώσει ο Κάπελαν, Μάριε. Ήταν άποντος στο 3 δεκαλεπτών, τώρα έχει πόσους? 5. Εντάξει. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ με 2 lay-up και τώρα μία στις 2 βολές. Βεβαίως οι βολές μετρούν σε αυτά τα παιχνίδια. Μέτρησαν για τον Απόλλωνα την Τρίτη όταν κέρδισε την Γκραβελίν. Είχε 14 στις 15 η ομάδα της Λεμεσού, που τώρα έχει την ευκαιρία ακόμα και να ισοφαρίσει. Και θα το κάνει αν μπει το τρίποντο του Κάπελαν. Δεν μπαίνει, κρατάει το προβάδισμα της ΕΘΑ. 5 λεπτά ακριβώς πριν το τέλος του παιχνιδιού. Η ΕΘΑ έχει χάσει με 5ο φάουλ τον Ντέιαν Τσουπ. Προηγείται με 3 και έχει την κατοχή. 6 δευτερόλεπτα. Θα πρέπει να βιαστούν οι κυτρινόμαυροι. Εδώ πολύ ψηλά η μπάλα, κάτι σαν μπάσα, τελείωσε ο χρόνος. Να το ξαναδούμε, ίσως. Μετράει το καλάθι σύμφωνα με τους διαιτητές. Για να δούμε εδώ. Η μπάλα έχει αγγίξει Στεφάνη. Η μπάλα έχει αγγίξει Στεφάνη. Δεν θα μετρούσε αν δεν άγγιζε στο Στεφάνη. Το καλάθι πιστώνεται στον Μακλέιν για το 62-57. Νόελ Ντέτρικ θα πάρει φάουλ από τον Μακλέιν. Πέμπτο. Φεύγει και αυτός. Οι παίκτες του Απόλλωνα πολύ έξυπνα έχουν βγάλει 2 παίκτες της ΕΘΑ από το παρκέ. Και ο Ατεκπόη θα μπει, όπως θα μπει και ο Μπράουν. Εδώ υπάρχει θέμα ύψους, Νάσιε, για την ομάδα της ΕΘΑ. Και είναι πιθανό να επαναφέρει και τον Τζέφερσον, στον οποίο έχει ώρα στον πάγκο. Έτσι σκέφτομαι, εάν μπει το κάθε τώρα, Μάριε, δεν μπήκε, αλλά αυτό το κάθε είναι πολύ σημαντικό. Εάν ο Απόλλωνας το βάλει και ξαναμπεί στο παιχνίδι, ο Απόλλωνας έχει σίγουρα πλεονέκτημα σε σχέση με τους παίχτες που έχουν βγει. Μπράουν δυσκολεύεται, δεν έκανε σουτ και ο χρόνος τελειώνει. Κάπελαν, μάλλον αυτός θα εκτελέσει. Ένα fade away δύσκολο, το χάνει η μπάλα για την ΕΘΑ. Όντως ήταν σημαντική αυτή η επίθεση. 62-57. Φάνηκε από το πρώτο ημίχρονο θα πάμε σε χαμηλό σκορ. Ατεκπόη βοήθησε πάρα πολύ όταν χρειάστηκε. Μπαίνει και τώρα και δίνει μια εξαιρετική πάσα. 64-57. Και εδώ φαίνεται να έχει πόσο σημαντικό ήταν προηγουμένως, γιατί η διαφορά δεν πήγε στους 3, πάει στους 7. Στους 3 είναι μία κατοχή, στους 7 είναι 3 κατοχές. Μπράουν από μακριά, είναι το δεύτερο συνεχόμενο τρίμοντο που χάνει ο Μπράουν και παίρνει πάνω την ευθύνη, γυρίζει στον πάγκο και απολογείται. Τρίποντα 4 στα 10 για την ΕΘΑ, 4 στα 13 για τον Απόλλωνα. Ατεκπόη δεν βάζει το καλάθι, πάει στη γραμμή. Για μένα από ένα σημείο και μετά είναι ο MVP της Μισελέν ΕΘΑ.
όσο λίγο χρόνο και αν έχει αγωνιστεί, γιατί ό,τι έχει κάνει είναι ουσιαστικό, πέρα από ένα λάθος που θυμάμαι. Ναι, νομίζω έχει 11 πόντους ή ίσως και 13. Ο Ατεκπόη είναι Νάσιε στους 9, αλλά έχει πάρα πολλές, έχει και assist. Είχε 9 στο 3 δεκάλεπτο. Τώρα τους κάνει 10. Εντάξει, αλλά το σημασία έχει ότι αυτή η σταθερότητα Μάρι που προσφέρει στην ομάδα είναι σημαντική. Απλά να πω κάτι άλλο που έχεις αναφέρει πριν και έτσι να το σχολιάσω. Εάν το σκορ πάει χαμηλά, θεωρώ ότι αυτό πιστώνει στον Κυριάκο τον Αδάμου. Δηλαδή έχει κρατήσει μια ομάδα η οποία σκοράρει ψηλά ενώ πάει ψηλά στο σκορ, την έχει κρατήσει χαμηλά και αυτό είναι προς όφελος του, έτσι. Εάν πάρει και το παιχνίδι. Βεβαίως. Και η συνταγή της ΕΘΑ, έχω την εντύπωση φέτος, θα είναι η άμυνα. Φαίνεται ότι είναι πολύ καλά δουλεμένη σε αυτόν τον τομέα. Εδώ έβγαλε άλλη μία. Και σιγά σιγά το παιχνίδι αρχίζει να γέρνει προς την πλευρά της ΕΘΑ. Να δούμε όμως αν μπορεί να τελειώσει καλά και το παιχνίδι. Η ΕΘΑ θυμίζουμε ότι έχει χάσει τον Τσουπ και τον Μακλέιν. Δεν αφήσαν όμως οι υπόλοιποι να φανούν οι απουσίες. Να και το καλά του φάουλ από τον Wendell Williams. Νομίζω, Νάσιε, μπορούμε να μιλήσουμε για μια ΕΘΑ που από την ώρα που έχασε δύο βασικούς παίχτες δεν έχασε παράλληλα και το μυαλό της. Ναι, ολοκάθαρο μυαλό. Κοίταξε, αυτά τα στοιχεία νομίζω είναι στοιχεία μιας καλής ομάδας, η οποία δεν βασίζεται απλά σε ένα-δύο παίχτες, αλλά ακόμα και στα δύσκολα υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι μπορούν να ξεπροβάλλουν, Μάριε, να παίρνουν τα παιχνίδια. Η ηρεμία σε τέτοιες στιγμές είναι πολύ σημαντική και η αυτοσυγκέντρωση, και αυτό το έχει καταφέρει αυτή τη στιγμή ακριβώς η ΕΘΑ. 68-57. Ακούσαμε μια φωνή από το βάθος, υποθέτω ήταν του κύριου Χουγκάς, ο οποίος συνήθως είναι ήρεμος. Βλέπουμε εδώ τον Κυριάκο τον Αδάμου. Να υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά το πρόγραμμα της αγωνιστικής, γιατί σιγά σιγά το παιχνίδι μας τελειώνει. Αύριο Σάββατο στις 6 Πρωτέας ΑΕΛ εναντίον Κεραυνού. Πρωτοπόρος και αίτητος Κεραυνός πάει στη Λεμεσό. Την Κυριακή στις 6 το δεύτερο ντέρπι της αγωνιστικής, Σίτα Vision Αποέλ εναντίον Πετρολίνα ΑΕΚ. Στο 3-1 ο Αποέλ, στο 2-2 η ΑΕΚ. Και τη Δευτέρα στις 7 Ενάδ εναντίον Ομόνιας. Δεν μιλήσαμε καθόλου για αυτό το παιχνίδι, δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι. Ενάδ Ομόνια θα είναι ενδιαφέρον νομίζω. Κοίταξε, η Ενάδ θα πρέπει να πάρει μια νίκη, Μάρη. Να χάσει και αύριο. Είναι πλέον το ακλόνητο φαβορί για διαβάθμιση. Και υπάρχει διαβάθμιση φέτος. Εάν υποθέσουμε ότι θα πεζόταν μεταξύ ΑΕΛ και Ομόνιας και Ενάδ, βεβαίως, έχει πλεονέκτημα αυτή τη στιγμή η ΑΕΛ γιατί έχει κερδίσει την Ενάδ, έστω και στην έδρα της. Θα δούμε. Και η Ομόνια έχει ήδη προλάβει να κάνει 3 νίκες. Ακριβώς, ναι. Λοιπόν, 68-57, 2 και 26, εδώ οι λιγοστοί πιστοί φίλοι της ΕΘΑ και πάμε στο Γρηγόρη για οδηγίες Chris Χουγκάς. Λοιπόν, η φωνή πρώτα απ' όλα που ακούσατε και Μάρι ήταν από τον Νόελ. Μάλιστα. Στην προσπάθεια του να ενθαρρύνει τους συμπαίχτες του το ότι δεν τέλειωσε το παιχνίδι. Ήρεμος ήταν ο κύριος Χουγκάς, προσπαθώντας να πείσει και αυτός τους παίχτες ότι δεν έχει τελειώσει τίποτα. Τους είπε να προσέξουν τα λάθη, κάτι το οποίο δεν προσέχουν όμως οι παίχτες του Απόλλωνα καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ακόμα ένα λάθος τώρα. Μάλιστα, πάνω που μιλήσω για τα λάθη. 69-57, Νάσιε, να βάλουμε τελεία σε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω ξέρεις την άποψη μου, την τελευταία φορά που έκανα πρόβλεψη, Μάρη, αλλά εντάξει, είναι δύσκολο νομίζω για τον Απόλλωνα. Έχοντας χάσει και αυτή την επίθεση. Ναι, και με τον τρόπο που παίζει βεβαίως, πήγε να κάνει το comeback. Εκείνον το καλάθι εκείνη τη στιγμή, νομίζω αν το έβαζε ο Απόλλωνας που είχαμε σχολιάσει, νομίζω θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Είχες προβλέψει ότι θα ήταν σημαντικό και ήταν σημαντικό από τη στιγμή που χάθηκε. Είδαμε και τα λάθη, ο Απόλλωνας είναι στα 16. Εδώ δεν βγάζει τον εφηδιασμό, αλλά τον τελειώνει ο Κάπελαν για το 69-59, 11 λάθη για την ΕΘΑ. Στο συν 10 η ΕΘΑ θα πρέπει να προσπαθήσει πάρα πολύ και η ΕΘΑ για να χάσει το παιχνίδι. Νάσιε. Όμως, Μάριε, θέλω να πω κάτι το οποίο είχαμε μπει στην αρχή. Είχα σχολιάσει το θέμα ότι ο Απόλλωνας στα εκτός έδρας παιχνίδια φαίνεται να έχει πρόβλημα, έστω και στο γεγονός ότι είχε μόνο ένα παιχνίδι. Απόψε μάλλον διαπιστώνεται ότι στα εκτός παρουσιάζει μια δυσκολία. Και η ΕΘΑ που εντός δεν είχε νίκη πετυχαίνει μια και αρκετά σημαντική, θα έλεγα, ναι. Απέναντι σε έναν αντίπαλο με τον οποίο δεν αποκλείεται στο τέλος της ημέρας να διεκδικήσουν τα ίδια πράγματα. Σίγουρα, ναι.
Γρηγόρη, η δική σου σύνοψη για το παιχνίδι? Μένει και ένα 20, αλλά δεν νομίζω ότι μπορούν να αλλάξουν πολλά. Μάριε, ούτε εγώ πιστεύω ότι αυτός ο Απόλλωνας. Αν και εδώ μπορεί... έχουμε ένα αντιαθλητικό. αντιαθλητικό. Ναι, εντάξει, δεν πιστεύω ότι ο Απόλλωνας μπορεί να γυρίσει αυτό το παιχνίδι. Πάντως πρέπει να πούμε, Μάριο, ότι παρόλο που ο Άρον Τζόνσον εδώ έκανε το αντιαθλητικό, πιστεύω είναι βαρόμετρο η εμφάνιση του σήμερα. Ενώ στην τελευταία φάση έδωσε μια εξαιρετική assist για τον συμπαίχτη του. Λοιπόν, αυτές οι δύο βολές νομίζω συνοψίζουν την ψυχολογία του Απόλλωνα και αυτή η εικόνα. Κοιτάξτε, δεν είναι μόνο εμείς που δεν το πιστεύουμε, είναι και ήδη οι παίκτες του Απόλλωνα στον πάγκο. Νομίζω μία εικόνα, χίλιες λέξεις. 1 και 20, ο Απόλλωνας έχασε την ευκαιρία να μειώσει στους 10 και να έχει και την κατοχή. Έχει την κατοχή, αλλά η διαφορά στους 12. Απομένουν μόνο 70 δευτερόλεπτα να τελειώσει το παιχνίδι. Μπράουν θα μπει, θα βάλει την μπάλα στο καλάθι. Ο Μπράουν προσπάθησε πάρα πολύ απόψε. Είναι ό,τι καλύτερο είχε να επιδείξει ο Απόλλωνας. 29 πόντι. Δεν είναι όμως αρκετή, γιατί όταν ένας παίχτης να έχει βάλει 29 και μια ομάδα 61 σημαίνει ότι δεν ήταν ομάδα. Ακριβώς. Κοίταξε, αντιλαμβάνεσαι ότι έχει αρνητικό ρεκόρ από τους Απόλλωνας στην επίθεση. Αλλά εγώ θέλω να πω ότι με αυτά που έχουν δώσει οι δύο ομάδες, νομίζω η νίκη της ΕΘΑΣ είναι δίκαιη. Ο Κάπελαν προσπαθεί να μαζέψει λίγο ακόμα τα πράγματα. Η διαφορά πέφτει στους 8. Ναι, να σιέ. Ναι, απλά να τελειώσω. Μάρα ήταν καλύτερη στο παρκέ. Ήξερε τι ήθελε, είχε πάθος. Το είχε πει ο Πανίκος ο Κωνσταντίνου για την άμυνα στην αρχή, να θυμάσαι στο ρεπορτάζ. Και ήταν σωστός όντως. Και νομίζω είναι δίκαιη η επικράτηση, Μάρη. Λοιπόν, επειδή όμως οι προπονητές ποτέ και καλά κάνουν, δεν παρατούν ένα παιχνίδι, υπάρχει time out με τη διαφορά στους 8. Και ο Κυριάκος ο Αδάμου τον βλέπουμε να είναι αρκετά έντονος προς τους παίκτες του. Ή θα πάει για την τρίτη νίκη. Ο Απόλλωνας πάει για την τέταρτη του ήττα. Είναι όμως νωρίς έτσι να κριθεί ο Κρίς Κουκάς για μία ήττα στο πρωτάθλημα. Εντάξει, απλά να σου πω κάτι όμως. Το θέμα είναι το εξής, ότι ο Απόλλωνας, εγώ δεν θα ανέμενα να θέλει αυτό το παιχνίδι. Θα έπρεπε να έπαιρνε τα παιχνίδια στην έδρα του, για παράδειγμα. Αυτά θα έπρεπε να διεκδικήσει πρωτίστως και μετά τα εκτός έδρας. Όταν δεν κερδίσεις την έδρα σου, η ΕΘΑ δεν θα είναι εύκολο να σε αφήσει να την κερδίσεις. Εντάξει, νομίζω η μεγάλη γκέλα του Απόλλωνα είναι η ήττα από την Ομόνια. Ναι, γιατί από τον Κεραυνό έχασε με τον τρόπο που έχασε. Εντάξει, θα μπορούσε να μπαίνει αυτό το παιχνίδι βεβαίως, αλλά δεν το πήρε στην παράβαση. Και στο κάτω-κάτω από την Ομόνια έχασε εντελώς αδικαιολόγητα και με μεγάλη διαφορά. Ναι, δέχτηκε εκατοστάρα στην έδρα του. Είναι και πραγματικά αδικαιολόγητο. Και ξέρεις τι γίνεται, ήταν και η πρώτη ήττα στην πρώτη αγωνιστική, η ψυχολογία σου αλλάζει και πέφτει και είναι όλα μια λυσίδα. Εάν έπαιρνε αυτό το παιχνίδι, ενδεχομένως και τα επόμενα να του έρχονταν καλύτερα. Γρηγόρη. Λοιπόν, άποψη μου και εμένα είναι ότι η ΕΘΑ παρουσιάζεται πολύ πιο διαβασμένη από ό,τι στα πρώτα παιχνίδια και η αλλαγή των ξένων, Μάρια, έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ειδικά, θα το πω για ακόμα μια φορά, με εντυπωσίασε εμένα η προσαρμογή του Άρον Τζόνσον. Ένας σέντερ ο οποίος αγωνιζόταν στη δεύτερη κατηγορία της Ιταλίας και σήμερα πραγματικά, αν και είναι μόλις το δεύτερο του παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος τρίτο του, είναι βαρόμετρο. Επειδή μίλησες για τον Τζόνσον, θα πω να είσαι ότι το είπα και στη μετάδοση προηγουμένως, σίγουρα δεν είναι Watkins, σίγουρα δεν είναι Άντονι Κίνγκ, είναι όμως ένας παίκτης που ξέρει τι θα κάνει αυτά τα 10, 15, 20 λεπτά που θα παίξει. Κοίταξε, επειδή τώρα το σκεφτώ με αυτό που λέει και ο Γρηγόρης, εγώ θέλω να πω το εξής. Η ΕΘΑ είναι ομάδα, έχει σύνολο. Δεν βλέπω κάποιον παίχτη ο οποίος μπορεί να πάρει το πρωτάθλημα μόνος του, για παράδειγμα, όπως το πήρε πέρσι ο Watkins και πρόπερσι ο Κίνγκ. Εάν θα πάρει κάτι η ΕΘΑ, θα το πάρει σαν σύνολο. Και θέλω να πω ότι το στοιχείο αυτό το βλέπω και στο ΑΠΟΕΛ. Σε αντίθεση με τον Κεραυνό, ο οποίος έχει ένα-δυο παίχτες οι οποίοι μπορούν να βάλουν 25 πόντους ή 30. Είναι κάπως διαφορετικό το στήσιμο του Κεραυνού από το ΑΠΟΕΛ και από την ΕΘΑ. Δεν έχει πλεονέκτημα ή μειονέκτημα, αντιλαμβάνεσαι, απλά είναι διαφορετικό το στήσιμο, έτσι. Είναι πώς το βλέπει ο καθένας. Δεν είναι παίκτης που θα μπορεί να κερδίσει μόνο στον Τζόνσον, αλλά στο σύνολο κάνει τη δουλειά που τον χρειάζεται το προπονητής. Επειδή οι άνθρωποι της ΕΘΑ, να τους εδώ, ποτέ δεν μίλησαν φέτος για πρωτάθλημα. Εσύ θα την έβαζες την ΕΘΑ στους διαιτητές? Κοίταξε, στην τετράδα θα την έβαζα και από εκεί και πέρα όλα εξαρτώνται στα play-offs. Εγώ θα πω ότι η ΕΘΑ
βάζοντας τώρα στο παιχνίδι για παράδειγμα τον Μπέρκστετ, έχει την πολυτέλεια να έχει τον Μπέρκστετ τόση ώρα στον πάγκο. Δεν μπορούμε να μην την υπολογίζουμε για τα play-off, όπως βεβαίως και τον Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας που δείχνει ότι έχει καλούς παίχτες, έχει το ρόστερ, το έχει. Το θέμα είναι ο κύριος Χουγκάς να τους κάνει ομάδα, δεν αρκεί μία νίκη επί της Γκραβελίν για να αλλάξει τις μέτριες εντυπώσεις που η αλήθεια είναι ότι έχει αφήσει ο Απόλλωνας σε αυτές τις πρώτες αγωνίστικες. Τέλος παιχνιδιού, η ΕΘΑ θα πάρει μια δικαιότατη νίκη, κερδίζει τον Απόλλωνα με 73-63, πετυχαίνει την τρίτη της νίκης της σεζόν, έχει και 2 ήττες, για τον Απόλλωνα είναι η τέταρτη ήττα, ο οποίος έχει και μία νίκη. Φίλες και φίλοι, τελειώνει καλά το παιχνίδι με συγχαρητήρια από νικητές προσιτημένους. Να παρακαλέσω για μια ενημέρωση αν πρέπει να φύγουμε ή αν μπορούμε να κάνουμε τώρα ρεπορτάζ. Λοιπόν, να πάμε κατευθείαν στο Γρηγόρη όποτε μπορεί, το συντομότερο να έχουμε ένα ρεπορτάζ με κάποιον από τους παίχτες της ΕΘΑ, γιατί θα ακούσουμε τον Κυριάκο τον Αδάμου στη διάσκεψη τύπου, αν μπορεί να μας μιλήσει ο Αλέξης ο Γεωργιάδης να μας πει 2 κουβέντες, γιατί θα ακούσουμε στη συνέχεια τον προπονητή. Θα ακούσουμε και τους 2 προπονητές, να το επισημάνουμε. Εδώ ο Αλέξης ο Γεωργιάδης, χαμογελαστός. Πάμε στο Γρηγόρη. Λοιπόν, Αλέξη, μεγάλη νίκη σήμερα και σιγά σιγά νομίζω η ομάδα βρίσκει τα πατήματά της, έτσι. Όπως είπαμε και την περασμένη φορά, σιγά σιγά παιχνίδι με παιχνίδι παίζουμε καλύτερα, όπως είδατε και στο γήπεδο, και ανεβάζουμε την απόδοση μας. Είμαστε μέσα στους στόχους μας προς το παρόν, αν νικήσουμε και το παιχνίδι με την ΑΕΚ στη Λεμεσό, να έχουμε τη δεύτερη, τρίτη θέση και προχωρούμε προς το καλύτερο. Προς το παρόν, την τρίτη είναι το ευρωπαϊκό παιχνίδι, βλέπουμε αυτό, να κάνουμε μια καλή εμφάνιση. Πού κρίθηκε η σημερινή αναμέτρηση? Στη δυνατή άμυνα και στο πάθος των παιχτών να πάρουν το παιχνίδι. Το χρειαζόμαστε αυτό το παιχνίδι και το πήραμε. Ευχαριστώ, Αλέξη, καλή συνέχεια. Αυτά, Μάρια, από τον Αλέξη τον Γεωργιάδη. Πολύ σημαντική νίκη, όπως είπε και ο ίδιος, και με όπλο την άμυνα. Αυτό που τονίσε και ο Νάσιος και εσύ. Μάλιστα. Αν μπορούμε να έχουμε μια δήλωση και από πλευράς Απόλλωνα πριν από την επίσημη ενημέρωση, θα σου δώσουμε τον χρόνο μέχρι να δούμε στατιστικά. Γρηγόρη, Νάσιε. Ναι, εντάξει, φαίνεται ξεκάθαρα ότι η ΕΘΑ ήταν καλύτερη και στις τρεις κατηγορίες, και στις βολές και στα ύποντα και στα τρίποντα. Εντυπωσιακό βέβαια είναι και το ποσοστό της assist, έχει 6 περισσότερες assist από ό,τι έχει ο Απόλλωνας, που ουσιαστικά είναι 12 εύκολοι πόντοι, Μάριε. Πολλά λάθη ο Απόλλωνας, πάρα πολλά. Ναι, πολλά λάθη. Μάρια, να σου πω ότι στα στατιστικά που μελετώ, οι ομάδες που είναι κοντά στα 10 με 11 λάθη πάνε καλά συνήθως. Πέραν των 13, συνήθως οι ομάδες χάνουν ευκολότερα. Οι αριθμοί σε επιβεβαιώνουν. Πάμε ξανά στο Γρηγόρη. Τον κύριο Δημήτρη Γρήβα. Κύριε Γρήβα, μία ήττα που προέρχεται νομίζω από την επιθετική δυστοκία περισσότερο, έτσι. Νομίζω ότι ήταν ξεκάθαρο ότι οι παίκτες της ΕΘΑ είχαν πολύ πιο ξεκάθαρο μυαλό από τους δικούς μας παίκτες. Εκεί που μπαίναμε μέσα στο παιχνίδι και μπορούσαμε να το διεκδικήσουμε επί ίσης ώρες, κάναμε δικά μας λάθη, όχι λάθη τα οποία προέρχονταν από την πιεστική άμυνα. Και αυτό μας τύχησε το παιχνίδι. Νομίζω ότι κάπου μείναμε και λίγο στο παιχνίδι της Τρίτης. Θα πρέπει να διορθωθούν ή να συνεχίσουμε να διορθώνουμε πράγματα για να ξαναμπούμε εκεί που πρέπει. Η ήττα η σημερινή πλέον σας φέρνει στην μία νίκη και 4 ήττες. Αλλάζει κάτι στον σχεδιασμό για τη συνέχεια, στον προγραμματισμό? Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ νωρίς, ιδιαίτερα φέτος με την διοργάνωση που είναι 3 γύροι αντί των 2. Εμείς θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε, θα γίνουν κάποιες διορθωτικές κινήσεις τις οποίες θα κρίνει ο προπονητής ποιες θα είναι, για να μπορέσουμε να ξαναφέρουμε τον Απόλλωνα εκεί που πρέπει και εκεί που τον θέλουμε όλοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γρηγόρη. Ειδικά η τελευταία ερώτηση ήταν πολύ σωστή, γιατί από την αρχή του παιχνιδιού είχαμε πει, Νάσιε, πόσο σημαντικό θα ήταν αυτό το παιχνίδι για την ομάδα που θα έχανε και ειδικά αν ήταν ο Απόλλωνας. Ο κύριος Γρήβας μας απαντά ότι είναι πάρα πολύ νωρίς. Ναι, αλλά εδώ στον κύριο Γρήβα απαντά ο Αλέξης Γεωργιάδης. Έχει πει ότι θέλαμε περισσότερο αυτό το παιχνίδι και το πήραμε. Ξεκάθαρο, Μάρη. Μάλιστα. Το θέλαν, οι παίχτες της ΕΘΑ είχαν παραπάνω πάθος και αυτό κέρδισαν. Πάμε σε διάλειμμα, φίλες και φίλοι, και θα επιστρέψουμε. Εκτός αέρα, πλέον είμαστε στο 3-2 μετά από μια πολύ καλή και πιστική εμφάνιση σήμερα. Όπως είχαμε πει στην αρχή, ο στόχος ήταν να κρατούσαμε τον Απόλλωνα κάτω από τους 70 πόντους.
Φάνηκε ότι είχε γίνει σωστή προετοιμασία. Κρατήσαμε τον Απόλλωνα στους 63, οπότε νομίζω ήταν πλέον θέμα διαδικασίας να κερδίσαμε τον αγώνα. Κερδίσαμε με 10 πόντους διαφορά και η διαφορά είναι κάτι που μας ενδιαφέρει, διότι στο τέλος σε περιπτώσεις ισοβαθμίας μετρούν. Συγχαρητήρια στα παιδιά, στους προπονητές και συνεχίζουμε το μαραθώνιο του πρωταθλήματος. Στην αρχή του πρωταθλήματος είδαμε μια ΕΘΑ η οποία πρώτα ιτήθηκε στα τελευταία δευτερόλεπτα από το ΑΠΟΕΛ, τελευταίο δευτερόλεπτο συγκεκριμένα, και από την Ομόνια μια ήττα με πολύ ψηλό σκορ, 90-94. Πού οφείλεται αυτή η αλλαγή της ομάδας σας? Θα έλεγα ότι και τα προηγούμενα χρόνια που παίρναμε το πρωτάθλημα η ομάδα στην αρχή είχε τέτοιες μεταπτώσεις και ειδικά επηρεάζουν, πιστεύω, πάρα πολύ οι αγώνες της Ευρώπης. Δηλαδή για τα μεγέθη τα δικά μας στην Κύπρο είναι πολύ δύσκολο να αγωνίζεσαι 2 αγώνες σε διάστημα 4-5 ημερών. Φαίνεται ότι χρειάζεται προσαρμογή, χρειάζονται περισσότεροι παίχτες για να παίζεις 2 φορές την εβδομάδα. Πριν τον αγώνα με την Ομόνια προηγήθηκε και ένα πολύ κουραστικό παιχνίδι στη Σλοβενία, χωρίς να θέλω να δίνω δικαιολογίες. Εν τούτης νομίζω ότι σιγά σιγά και αν φύγουν οι αγώνες στο μέσο της Ευρώπης, η ομάδα θα δείξει καλύτερο πρόσωπο, η δουλειά γίνεται, η θέληση υπάρχει. Ελπίζω να συνεχίσουμε την ανωδική μας πορεία. Εδώ θα ήθελα να κακίσω και την απόφαση της Επιτροπής Προαθλημάτων της Ομοσπονδίας, γιατί ενώ υπάρχει πρακτική να μην ορίζονται αγώνες, να διευκολύνονται οι ομάδες της Ευρώπης, η ΕΘΑ αγωνίζεται την Τρίτη με το Γκίρκαν και την Παρασκευή με την ΑΕΛ, κάτι το απαράδεκτο κατά την άποψή μου και ελπίζω να μην ξαναγίνει, διότι είναι κάτι που μας πληγώνει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γρηγόρη. Πάμε κατευθείαν στην αίθουσα τύπου. Λοιπόν, σήμερα έγινε ένα παιχνίδι αρκετά νευρικό, θα έλεγα. Όχι πολύ καλό σε ποιότητα και είναι λογικό, γιατί και οι δύο ομάδες είχαν, θεωρώ, έλλειψη ενέργειας από τα παιχνίδια που δώσανε την Τρίτη. Αυτό ίσως μας επηρέασε εμάς πάρα πολύ με την υπερπροσπάθεια που κάναμε εναντίον της Γκραβελίν και δεν είχαμε την απαιτούμενη ενέργεια και κίνηση που ζητώ στο παιχνίδι μας. Η ομάδα της ΕΘΑ ήταν πιο συγκεντρωμένη και κέρδισε δίκαια και δίνω συγχαρητήρια, όπως και στον coach. Νομίζω ότι ήταν ένα παιχνίδι μεταξύ δύο καλών ομάδων. Είμαι μια εβδομάδα στην ομάδα, θέλω να έχουμε μια βελτίωση όσον αφορά τη συγκέντρωση αλλά και το μυαλό που πρέπει να καταθέτουμε μέσα στο παιχνίδι. Κοιτάμε μπροστά τώρα. Πρέπει να δούμε τα λάθη μας, να τα διορθώσουμε, να βάλουμε κάποια πράγματα παραπάνω και να ζητάω τη βελτίωση κάθε μέρα και παραπάνω. Καταρχήν να καλωσορίσω τον coach στην Κύπρο, του εύχομαι καλή υπόλοιπο τη σεζόν και να συγχαρώ και τον ίδιο και όλο τον Απόλλωνα για τη μεγάλη νίκη που έκαναν την Τρίτη στην Ευρώπη, γιατί είχαν απέναντί τους μια μεγάλη ομάδα και ήταν όντως μεγάλη νίκη. Σίγουρα θα συμφωνήσω με τον coach ότι πλήστες τουλάχιστον κυπριακές ομάδες δεν είμαστε τόσο πολύ σε θέση να διαγωνιζόμαστε σε Ευρώπη και Κύπρο, να δούμε 3 παιχνίδια την εβδομάδα. Σίγουρα αυτό επηρεάζει τις ομάδες, τουλάχιστον εμάς, τον Απόλλωνα και τον Κεραυνό. Αυτό είναι όμως η κατάσταση και προσπαθούμε να αντεπεξέλθουμε. Συμφωνώ ότι ήταν ένα νευρικό παιχνίδι. Θέλαμε και 2 την νίκη και είναι λογικό. Είχαμε και την κούραση που μαζεύονται τα παιχνίδια. Φανήκαμε κάπου, πήγαμε να χάσουμε την αυτοσυγκέντρωσή μας όταν μείωσε ο Απόλλωνας στο σκορ. 2 ή 3 φορές είχαμε τη διαφορά στους 11-12 πόντους και τη δίναμε πίσω. Από δικά μας λάθη, από την πίεση του Απόλλωνα, εκείνη που χρειαζόμαστε μυαλό. Όπως και να έχει, κερδίσαμε το παιχνίδι, βλέπουμε μπροστά. Καλή συνέχεια σε όλους.
Just hats off to them. They came to play tonight from the tip off. They just jumped out on us right away. They played like defending champs are supposed to play. They protected their house. We also did a poor job as a team of recognizing what type of game it was. When we would come close, we would settle for 3-pointers instead of continue to go inside and keep doing what was working for us. That's pretty much it. Θέλει να πει ότι η ΕΘΑ σήμερα προστάτεψε το σπίτι της, την έδρα της, που είναι πολύ βασικό. Εμείς ήρθαμε, προσπαθήσαμε, αλλά δεν τα καταφέραμε. Από την αρχή φάνηκε αυτό. Kalispera. Tonight I thought it was a hard-fought game by two teams wanting to win. Just happy that we got a win. We had a couple of tough losses here at home, and we just wanted to come out and fight hard for the fans, and we did, and we got a good win tonight. But they played well, we played well, and I'm just happy we got a win. We're just trying to work hard each and every day and practice to get better. And it's a long season, but we're just trying to get better each and every day. Θέλει να πει ότι και οι δύο ομάδες έπαιξαν πολύ καλά σήμερα, αγωνιστήκαν και οι δύο, ήθελαν και οι δύο την νίκη. Τα καταφέραμε εμείς στο τέλος. Κάθε μέρα προσπαθούμε ακόμα παραπάνω στις προπονήσεις. Για μας είναι μια δυνατή νίκη, διότι είχαμε δύο απώλειες στην έδρα μας και συνεχίζουμε. Καλησπέρα και καληνύχτα από τον Αμερικανό παίχτη της ΕΘΑ, τον Ντάουνι. Ενάσιε Ορεινέ, νομίζω από τη στιγμή που δύο προπονητές αναγνωρίζουν και οι δύο παίχτες την δικαιότητα της νίκης της ΕΘΑ, δεν υπάρχουν πολλά πράγματα να πούμε. Έχω ένα σχόλιο όμως, Μαρή. Με αυτά που έχει πει ο προπονητής του Απόλλωνα, έχω καταλάβει ότι το εξής, ότι έδωσε δυνάμεις αυτός για να κερδίσει προχθές ο Απόλλωνας και δεν είχε δυνάμεις σήμερα, ενώ η αντίθετα η ΕΘΑ έχει φυλάξει δυνάμεις, Μαρή, για απόψε. Εγώ αυτόν έχω καταλάβει. Λοιπόν, οι δύο ομάδες που παίζουν και στην Ευρώπη την ερχόμενη Τρίτη, η ομάδα της Μισελέν ΕΘΑ απέναντι στην Σλοβένικη Κρκά. Σε αυτό το σημείο, φίλες και φίλοι, έχουμε ολοκληρώσει τη μετάδοσή μας από το Τάος Παπαδόπουλος Ελευθερία, μια πλήρης μετάδοση με πολλά ρεπορτάζ. Ευχαριστώ πολύ τον συνάδελφο Γρηγόρη Γρηγορά, με τις αναλύσεις του Νάσιου του Ορεινού, του στατιστικολόγου μας και αναλυτή ερευνών, από όλα τα παιδιά, τον σκηνοθέτη μας, τους τεχνικούς, τους κινηματογραφιστές, όλους όσους δούλεψαν για άλλη μια μπασκετική μετάδοση από την C Division. Ευχές για ένα καλό υπόλοιπο της βραδιάς και καλό Σαββατοκύριακο.